Σε κατάλαβα. Παιδιά, γράφω τώρα. Γυρώ. Αθείος. Πρόσεχε, μη φας κανιά τούμπα εδώ στην ανομαλία. Πρόσεχε, θα μπερδευτείς. Σήκω στο πόδι σου. Γιατί μπερδεύεται στο σκηνή, Γιώργο, γι' αυτό. Κάτσε κάτω. Από εδώ πέρα, κυρίες και κύριοι, έχουμε εδώ εξοχή. Στα δερνοχώρια. Έλα, γόρι μου, τι κράτα εδώ πέρα να τρως. Πήγαμε να πετάξουμε αετό, δεν τα καταφέραμε, παιδιά, την άλλη φορά. Τώρα πάει να φυσήξει, πάει να κόσει μια προσπάθεια. Κανένας αετός δεν πετάει. Εδώ βλέπετε τρώω ωραίο τάλαμα. Έλα, Γιάννη. Ωραίος είναι. Έλα. Ναι. Έλα, έχουμε και άλλα πράγματα, αλλά δεν μπορώ. Δεν έχουμε κάπου να τα βάλουμε. Θα πάνε για πιατάκια. Έλα εδώ ρε να φας τώρα και Αυτός, παιδιά, έχει πλάκα. Ωραία. Έλα φας. Πίνα μου. Δεν είμαστε εξοπλισμένοι, έπρεπε να τα είχα κανονίσει, να είχαμε εξοπλιστεί, ρε. Μα δεν έχει αέρα μόνο, άμα είχε αέρα. Πέσαν όλοι. Δεν έχει αέρα. Όχι Δεν πέσαν. πόσο ψηλά το πετάξαμε, εμείς την κάναμε τη... Πήγε, έκανε κολοδούλες και είναι κλεισάκι, Κάναμε την αρχή. Βέβαια, μήπως θα τραβήξει. Κάνα το κινητό μου. Δεν έχει ζουν ταινιά, Δεν έχει ζουν ταινιά. Βλέπω εδώ η ομάδα έκατσε και τρώει. Φάγε για μένα, παιδιά, εγώ τραβάω τα. Βλέπω τα ζουζούνια. Φέρε μια έλια. Γιώργη, εδώ. Αχλαδάκι. Στια. Τον αητό. Μας έπεσε, δεν είδες. Γιώργο, πάμε κάτι να τρως. Δεν φυσάει. Δεν θες άλλο τάλαμα. Θέλει αγκυρό. Όσο πήγε. 4 αγκυρό. Χαλβά. Κάτσε πάρω λίγο χαλβά. Τι θέλεις. Δεν στεκόμαστε εδώ πέρα καλά, ρε γάμο. Έγινε ανομαλία εδώ πέρα, γάμο του. Έτσι είναι γενικά. Αγκυρό, θες λίγο να φας και εσύ παιδί μου, εδώ. Είχε κάπου πιο ίσα. Εδώ στο αυτοκίνητο κοντά στην άκρη που. Πάτε παιδιά, βάλτε και για μένα. Ας φάμε λίγο ψωμί, λίγο χαλβά. Θα τσακώσω λίγο χαλβά. Τσάκωσα. Γιάννη, πάρε σε αυτό το πυρονί, έλα. Α? Έλα να φας λίγο, πάρε κι εσύ. Για κατά. Ναι. Άνα δώσε από αυτό. Τζάλα θα την κάνουμε χάλια εδώ πέρα. Πάρτε να. Τζάλα δεν βολεύει εδώ Όχι πάνω. αυτό, άστο για το Γιαννάκι. Αυτό έφαγε ο Γιώργος. Έλα γόρι μου, πάρε με αυτό το πυρονί. Τσουκου τσουκου. Τα είχαμε ψωνίσει αυτά, ξέραμε αυτά τα πάμε 5-6. Ναι. Να παιδιά, είναι για χόρτας. Θα πάει πας σπίτι. Αργυρό, τι έβγαλες εκεί. Ακούτια, δεν ακούει. Νομίζω είναι σπίτι της. Ωραία σατσούρο, λίγα σαρτία. Κώστα πετύχαμε όλος, Ναι, είναι. Γιώργο μου, είσαι εντάξει. Μάγιστρο, Θες ναι, κάτι? είναι της τέτοιας. Είναι του μετρό αυτά. Αυτό θα πάρει το θυμάσαι της μαμάς. Το πλήνα και βάλε τις ελιές εδώ. Ωραία. Τι να φέρουμε αγάπη, τι θες να φας. Οι φοιτητές Αβαγγελιό πολύ άδεια. Δεν πειράζει. Δεν φεύγει με τίποτα. Εγώ Θες έκανα χάλια. αγκουρί. Κάτσε, Γιώργο, ανάποδα το μπορέσαμε. Τώρα να τραβήξω και εμένα, παιδιά. Εδώ βλέπω τον Τζόνι. Έλα. Θα κάνω μια αφήγηση. Θέλει κανένα ισχυρό. Εκεί που καθόμαστε, εδώ πέρα, πήγαμε να πετάξουμε αετούς, τίποτα. Πολλά χάλια. Εγώ έγινα χάλια. Τώρα που κάτσαμε να φάμε, τώρα φυσάει. Πέσαν όλοι οι αετοί. Πρέπει να έχεις αγκυρό. Βλέπω πάνω να φύγουν. Μόνο αεροπλάνο πετάει, παιδιά. Αγκυρό, πάσο. Και τώρα τι θα κάνουμε. Για να πετάξουμε τον αητό τώρα. Ούτε κι εγώ ξέρω. Για να είμαι εδώ. Αν είναι λαβωμένος, Προχώρα, φίλε, για να δω. είναι λαβωμένος ανέβηκε. Δεν μπορείς να φας μονάκι σου, σου λέω. Δεν ακούς, ο Παύλος το καλύπτει. Έλα εδώ, στο πίσω. Καλά πάμε. Έλα εδώ. Τα άκουσα εγώ. Έλα εδώ, παιδί μου. Το κάνουμε εδώ. Εδώ το κινητό μου. Παιδιά. Έμπιζα. Ήβιζα χωρίς βυζί, παιδιά. Πώς θα τραβήξει, για δω.
Γυάλιζα, το έκανα τώρα για τα χωράφια. Τα χωράφια πρέπει να πάρουμε το άλλο. Πέτα Κώσταση, πέτα, έκανα μια προσπάθεια. Όχι και οι δύο μας μπερδευτούνε ρε. Αμά όλα Κώστα τρέξε ρε. Κάνε πως τρέχεις να το τραβήξω λίγο τον αϊτό μου. Όχι μαζί και οι δύο ρε παιδιά. Πιο πέρα ο ένας Αργυρό, πρόσεχε θα μπερδευτείς στα σκοινιά σου. Φύγε, φύγε από εκεί από τα σκοινιά. Κοίτα ρε παιδί. Μπερδεύτηκε. Όχι ρε παιδάκι μου, φύγε θα μπερδευτείς. Φύγε, φύγε. Εκεί, εκεί κάτσε και θα μπερδευτείς. Πάτα καλά, θα φας κανιά τούμπα. Πρέπει από κοντά να γίνει, πρέπει να δεις που θα ανέβει. Αν έχει αέρα θα ανέβει. Ρε, περίμενε ρε, μπερδευτήκαν. Περίμενε, μπερδεύτηκε εδώ ρε, εδώ κοιτά ρε Κώστα, περίμενε ρε. Πού να πετάξει ο αητός, περίμενε ρε Κώστα. Πώς έγινε.